Η Δάφνη έπεισε τη μητέρα της και έφερε μια φίλη της για να ξεκινήσουν τη μεγάλη τους περιπέτεια. Ας τους ακολουθήσουμε στην επίσκεψή τους στο Φιλότη για να έχουμε μια καλύτερη εικόνα των πεζοποριών, ένα βασικό στοιχείο στον σχεδιασμό του παιχνιδιού μας. Ο Λούμπας άφησε να εννοηθεί ότι γνωρίζει μερικά μυστικά μέρη ανάπαυση των Ναϊάδων, γεγονός που ενθουσίασε πολύ τη Δάφνη. Δεν είναι μόνοι, όπως αποδεικνύεται. Πολλοί παίκτες έχουν λάβει υπενιγμούς ότι η Αριάδνη εθεάθη για τελευταία φορά γύρω από το χωριό που βρίσκεται στους πρόποδες του όρου Ζας και η πόλη σφίζει από οικογένειες που ελπίζουν να είναι εκεί όταν κάνει την εμφάνισή της. Η Δάφνη συναντά το Λούμπα έξω από το πύργο Μπαρότσι. Της λέει γιατί επισκέπτεται συχνά αυτό το μέρος. Του θυμίζει τον γιο του, τον Γιώργο. Τα κορίτσια βλέπουν την αφήγησή του να ζωντανεύει σε μια σκηνή AR. Αυτοί οι Φράγκοι, these Frankish fools, born wealthy, they wouldn't stop taunting my poor boy Georgi for being a Turk. This moment sealed my fate, but I would only realize that 20 years later. This is my greatest pride, and I will tell you the story of how it came to be the only church on Naxos with a bell tower. The secret is written here on the wall. Ο Λούμπας τους καλεί να τον ακολουθήσει στο σπίτι του. Βρίσκεται έξω από το χωριό, στις κάτω πλαγιές του βουνού Ζας. Στο μονοπάτι, η μητέρα της Δάφνης βρίσκει ένα αίτημα για δωρεές στην προβολή AR για ένα αγρόκτημα ελαιόλαδου. Παραγγέλνει λίγο ελαιόλαδο που της υπόσχονται ότι θα την περιμένει σε ένα κατάστημα που συνεργάζεται με τους προστάτες της Νάξου. Η μικρή χρέωση συναλλαγής που αφαιρείται από τις αγορές εντός εφαρμογής είναι ένα σημαντικό δομικό στοιχείο για το επιχειρηματικό μοντέλο, επιτρέποντας στους Guardians να πληρώσουν για τους πόντους ζωής που μπορούν να κερδίσουν οι παίκτες στο παιχνίδι. Πίσω στην πεζοπορία, ο Λούμπας φαίνεται να έχει κάτι που βαραίνει το μυαλό του. Let me tell you how I first met Georgis. It was a dark and stormy night. The waves were rolling in like angry bulls, tearing the Turkish boat apart. It had lost its battle against the sea and had crashed on the cliffs of Kalados Bay. Almost everyone in the ship died, except 5 sailors and 1 boy. He was only 12 years old. Georgis had hit his head badly against the rocks. He was almost dead when I found him in the morning. They told me to leave him to die, these heartless cowards. Ο Λούμπας θυμάται πώς έσυρε το Γιώργο στο σπίτι του. Του πήρε 2 ώρες για να φτάσει εδώ. We had reached the crossroad, not far from my home, when I heard shouts from the direction of the village. Quick, follow me. Αυτοί οι Φράγκοι που λιμένονται τον τόπο μας. It was the misfit Franks who want to see the young survivor, το Γιώργη, for themselves, and surely with no good intention. Where is this bastard? What? Where is he? Ο Λούμπας τους οδηγεί σε ένα ερείπιο που το παρουσιάζει ως σπίτι του. Welcome to my home. I remember the morning when I arrived with Yorgos. My last-born son was playing with a baby goat. A soup of beans was cooking on the fire. Τίποτα δεν μπορούσε να τη μεταπίσει, μέχρι που είπε τα περίφημα λόγια του. Κάνε το καλό και ρίχτω στο γυαλό. Κάνε το καλό και πέτα το στη θάλασσα. We adopted Georgi and treated him like our own son, and for a long time he lived with us, learned Greek and even took up our faith. Και
Και γίνεται καλύτερο. Μπορεί να υπάρχει μία ναϊάδα κοντά. Σύμφωνα με τον Λούμπα, οι ναϊάδες συχνά αναπαύονται κοντά στο άλσος βελανιδιάς κάτω από το σπίτι του. Και πράγματι, η Δάφνη μπορεί ήδη να ακούσει την μουσική των ναϊάδων. Αφού ο Λούμπας της εξηγεί ότι θέλουν να προστατεύσουν την Άξο, η ναϊάδα κάνει κάτι απίστευτο. Τους λέει στην πραγματικότητα πού είναι η Αριάδνη και βρίσκεται μόνο μερικές εκατοντάδες μέτρα πιο πάνω στο λόφο. Στο δρόμο, ο Λούμπας τους λέει πως ο εχθρός που είχε κάνει εκείνη την μοιραία μέρα πήρε τελικά την εκδίκησή του. Μία μέρα, όταν αυτός και κάποιοι άλλοι προσπάθησαν να χτίσουν μια νέα εκκλησία για το χωριό, οι μπαρότσι τον κατηγόρησαν για εξέγερση. Για έναν φτωχό άνθρωπο όπως αυτός, η ποινή θα ήταν ο θάνατος. Για εβδομάδες προσπαθούσε να αποδεχτεί τη μοίρα του στα υγρά κελιά κάτω από το παλάτι Τοπκαπί. Μετά ήρθε η μέρα της κρίσης, η μέρα που θα του έκοβαν το κεφάλι, όταν ο δικαστής γύρισε προς το μέρος του και του είπε: «Δεν με αναγνωρίζεις, πατέρα, είμαι ο γιος σου, ο Γιώργος. Πήγαινε και φτιάξτε την εκκλησία σας, και αν κάποιος ανόητος Φράγκος προσπαθήσει να σας σταματήσει, ορίστε ένα πιστόλι να τον πυροβολήσεις». Μέχρι σήμερα η εκκλησία στέκεται όπως την έχτισαν. Η πρώτη εκκλησία στην Άξο με καμπαναριό. Η μητέρα της Δάφνης ευνηδιάζει τα δύο κορίτσια με ένα πικνίκ που έκλεισε στα κεντρικά γραφεία των Guardians. Διαθέτει τυρί και ελιές από τον αγροτικό συνεταιρισμό Φιλωτίου, το καλύτερο τέλος για την μεγάλη πεζοπορία. Ακριβώς τότε τα νέα διαδίδονται αστραπιαία μέσα στη συνάθρηση. Η Αριάδνη έρχεται προς τα δω και θέλει να γνωρίσει τη Δάφνη. Φαίνεται ότι η Δάφνη επιλέχθηκε για το κύριο βραβείο αυτής της εβδομάδας. Η Δάφνη είναι πλέον περήφανη κάτοχος 10.000 πόντων ζωής και έχει ήδη μία ιδέα σε ποιον να ξοδέψει τους πόντους της.